Καλησπέρα. Εμπρός. Γεια. Γεια. Τάκης λέγαμε από Αμπελόκηπους. Ναι. Καταρχήν θέλω να δώσω χαιρετίσματα σε ένα φιλαράκι μου στη Ρουμανία, στο Μιχάλη μας ακούει. Μπράβο. Και κατά δεύτερον είμαι Παναθηναϊκός. Δεν πειράζει, λέγε. Δεν πειράζει. Δεν τα πειράζει. Εσένα πειράζει, εμένα προσωπικά όχι. Λοιπόν, καταρχήν να σε ρωτήσω κάτι. Να σε ρωτήσω κάτι, Τάκη. Καταρχήν είσαι medium, πώς θα πάρετε του χρόνου το πρωτάθλημα που λες ότι θα είναι δικό σας? Βάσει των παιχτών που έχω, των μεταγραφών που θα γίνουν και βάσει των παιχτών που δεν έχεις και τις μεταγραφές που θα είναι πάλι προσφορό. Άρα τα στείλετε όλα τα πρωταθλήματα και τα παίρνετε όπως θα τα πάρετε για την επόμενη τριετία. Εμείς έχουμε κάτι. Γι' αυτό και εμείς θα σας έχουμε στη ΦΑΠΑ και μέσα στο γήπεδο και έξω. Τάκη, πώς, να σου πω εγώ πώς. Βάσει, δηλαδή, πες μου εσύ. Άρα καλά κάνουμε και σας δέρνουμε και μέσα και έξω και μπουκάλια σας πετάμε και όλα. Γιατί δεν βάζετε άλλο μυαλό? Έλα, σου πω προχθές γιατί δεν πήγατε εκεί πέρα? Έτσι δεν είναι? Όχι, αν δεν ρωτάει ο Άκης απάντησε. Γιατί δεν πήγες εκεί πέρα στο Δεκαντερό? Τρώτε φάπες μέσα και έξω. Ναι, αγόρι μου, εσύ ρε πλάκα κάνεις τώρα. Καταρχήν εσύ γιατί πετάγεσαι, γιατί πονάς? Αυτά τουλάχιστον εμάς δεν μας αρέσουν που λες. Λοιπόν, αλλά το ποιος τρώει και το ποιος δεν τρώει το δείχνει η ιστορία. Το καλό ήταν, φίλε μου Τάκη, να πήγαινες εκεί πέρα, δηλαδή. Γιατί δεν πήγατε εκεί πέρα? Να πάτε κάπου. Στο Τροκαντερό. Όπως τη φάγατε στον κύβελο στο μπάσκετ, τόσο θα πάτε τώρα πάλι στο Παλιναφό. Τι είσαι εσύ, αγόρι μου, από ποιους είσαι που πήγες και πέταξες τις Μολότο? Εσύ δεν σε νοιάζει ποιος είμαι, αστυνομικός είσαι εσύ? Ρε αγόρι μου, εσύ το είπες, εσύ το είπες. Εσύ τα λες μόνος. Μα και εσύ τα λες ότι παίρνετε πρωταθλήματα και θα τα πάρετε για τα επόμενα 10 χρόνια. Τι είσαι εσύ, δεν τα στείνετε εσύ? Εσύ ποιος είσαι? Εμείς μετά την κάνουμε καλά και σας βαράμε. Ρε Παγκλαμά, τι εννοείς? Τι εννοείς? Καταρχήν ρε φίλε, γιατί φωνάζεις? Περίοδο έχεις? Εγώ σου φωνάζω. Έχεις περίοδο και φωνάζεις? Με τρασίδηλους που πάνε και πετάνε Μολότοφ δεν είμαι φίλους. Εντάξει μάγκα? Η μαγιά δεν είναι έτσι. Ούτε θα πούμε σε διαδικασία. Ούτε να κρυφτεί πίσω από ένα τέτοιο να κάνω το μάγκα. Αλλά αυτοί που στείλουν ενέδρες να ξέρουν ότι θα βρουν και τις πατεράδες των παιδιών. Και σε ένα άλλο. Στην Παιανία. Μόνο για ενέδρες είναι. Αυτά είναι κοτίστικα πράγματα. Αυτά δεν έχουν μπέσα. Και καλά πατελονάτι και βάζουμε την εφημερίδα τη δική μας να βγάζει φωτογραφίες. Έλα ρε πατελονάτι. Εκεί είναι δημοσιογραφική αδεία, Και έχεις χάσει το δίκιο σου. Είναι δημοσιογραφική αδεία. Δεν πειράζει φίλε. Είναι βαριά η καλοκαιρική. Να μην πω τίποτα. Καλησπέρα.